Λοιπόν, πάμε σε ένα κεφάλαιο που πονάει λίγο στην Ελλάδα, το θέμα σχολείο. Συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για την πρώτη λυκείου, που είναι η μετάβαση από το γυμνάσιο στο λύκειο και τα πράγματα λίγο σοβαρεύουν. Κατά την άποψή μου, το σχολείο στην Ελλάδα είναι irrelevant, δηλαδή είναι άχρηστο, δεν μας προσφέρει πολλές γνώσεις. Οι καθηγητές πλέον βαριούνται να κάνουν τη δουλειά τους. Οι μαθητές πηγαίνουν απλά για να περάσουν την ώρα τους και να δουν τους φίλους τους και έτσι δεν υπάρχει εκπαίδευση, η βασική μόρφωση. Θα χωρίσουμε το βίντεο σε 3 ενότητες, οι οποίες θα είναι ποια μαθήματα πρέπει να φύγουν, ποια μαθήματα πρέπει να αλλάξουν και ποια μαθήματα θα πρέπει να προσθεθούν, ώστε να γίνει ένα ευρωπαϊκό σύστημα εκπαίδευσης όπου τα παιδιά θα μαθαίνουν και δεν θα χρειάζεται να πηγαίνουν σε φροντιστήρια και να πληρώνουν οι γονείς ένα κάρο λεφτά. Πάμε. Μαθήματα που πρέπει να φύγουν. Νούμερο 1. Θρησκευτικά. Ας είμαστε ρεαλιστές, παιδιά. Θρησκευτικά δεν χρησιμεύσαν ποτέ κανέναν. Έχω τελειώσει το σχολείο εδώ και 10 χρόνια και παραπάνω και τα θρησκευτικά δεν μου χρησιμεύσαν ποτέ. Ας είμαστε ειλικρινείς με τους εαυτούς μας. Οπότε, θρησκευτικά, χ. Μάθημα νούμερο 2. Αρχαία. Πού βρε μίζερε πήγες και χρησιμοποίησες τα αρχαία, που ρωτούσα εγώ τους καθηγητές στο σχολείο. Και πείτε με ψεύτη, πού θα μας χρησιμεύσουν τα αρχαία μετά το σχολείο, θα σας χρησιμεύσουν τον εννοείται κάπου. Παιδιά, είναι γενική γνώση, μπουρουμπουρου. Και μου πει κανείς γενική γνώση, βλακίες. Αρχαία, χ. Χημεία. Χρειάζεται να σχολιάσω κάτι για τη χημεία? Τίποτα, παιδιά. Δεν μου χρειάστηκε πουθενά. Μάγειρας είμαι, δεν έχω να κάνω με ενώσεις και τέτοια. Θα έπρεπε να είναι ένα μάθημα το οποίο θα είναι στοχευμένο για αυτούς που θέλουν να γίνουν χημικούς. Τέταρτο και τελευταίο μάθημα που θα πρέπει να αφαιρεθεί κατά με, καλλιτεχνικά. Τα καλλιτεχνικά. Γιατί δεν τα ονομάζουμε σε κυρία να βγω έξω να πάω να πιω νερό και πας και κάνεις τσιγάρο και αράζεις με τους φίλους σου? Παιδιά, κανείς δεν παρακολουθεί και το μάθημα των καλλιτεχνικών δεν γίνεται σοβαρά. Μιλάω πάντα για Ελλάδα, να το ξεκαθαρίσω έτσι. Πάμε στη δεύτερη κατηγορία. Ποια μαθήματα θα πρέπει να αλλάχτούν ώστε να γίνουν χρήσιμα για μετά το σχολείο? Το πρώτο μπορεί να σας ξαφνιάσει και αυτό είναι η φυσική. Στη φυσική δεν θα πρέπει να μάθουμε για μένα όλους αυτούς τους τύπους και όλα αυτά που γίνονται. Θα πρέπει να μάθουμε τις βασικές γνώσεις φυσικής. Να αναπτύξουμε δηλαδή μια αντίληψη πώς δουλεύει η βαρύτητα, πώς δουλεύουν όλα αυτά τα βασικά καθημερινά πράγματα σε απλά ελληνικά, να τα καταλαβαίνει και ο κόσμος, χωρίς να χρειάζεται να χρησιμοποιούμε ακραία μαθηματικά και όλα τα σχετικά. Πληροφορική. Θα μου πεις τι θα αλλάξει, κάνουν πληροφορική τα παιδιά? Δεν κάνουν καθαρή πληροφορική τα παιδιά, κάνουν λίγο απ' όλα. Θα πρέπει να γίνει σε 3 χρόνια που είναι το Λύκειο μια στοχευμένη ανάπτυξη γνώσης υπολογιστών. Παράδειγμα, άριστη χρήση των email, πώς να στέλνω, πώς να λαμβάνω email, τι γίνεται με τα email, πόσο σημαντικά είναι τα email, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά, τα αγνοούμε στην αρχή. Βασικές γνώσεις Word, Excel, PowerPoint, όλα αυτά. Παιδιά, δεν υπάρχει δουλειά που να πας, μάγειρας να είσαι, θα πρέπει να κάνεις ένα βιογραφικό, θα πρέπει να ξέρεις να χρησιμοποιήσεις ένα Word, ένα PowerPoint, κάτι, να παρουσιάζεις ένα μενού, το οτιδήποτε. Οπότε πληροφορική, να γίνουν οι βασικές γνώσεις, Word, Excel, κουλουπού και να μάθουμε κάποια πράγματα για να προχωρήσουμε στη ζωή. Μπορεί πραγματικά να είναι χρήσιμο. Φυσική αγωγή ή αλλιώς γυμναστική. Γυμνάσιο και λύκειο, κατά βάση η γυμναστική είναι η πιο εύκολη ώρα. Κάποια κορίτσια φορούν τζιν και λένε θα πάρω απουσία, δεν με νοιάζει. Πάρα πολλά παχύσαρκα παιδιά σε όλες τις χώρες, όχι μόνο στην Ελλάδα. Η γυμναστική δεν γίνεται. Οι γυμναστές καταλήξανε να τους δίνουν μια μπάλα και να τους λένε παίξτε ποδόσφαιρο ή μπάσκετ, παίξτε μπάσκετ, βόλεϊ ή αράξτε ή βαριέμαι σήμερα. Λάθος. Η γυμναστική θα πρέπει να γίνεται με σοβαρούς γυμναστές. Επιτέλους, βάλτε σοβαρούς γυμναστές, πιο μικρούς ηλικία που δεν βαριούνται, να κάνουν σοβαρά το μάθημα. Να φτιαχτούν γυμναστήρια, να μπουν όργανα τέλος πάντων και να κάνουν τα παιδιά γυμναστική. Και στο μάθημα της γυμναστικής να διδάσκεται λίγο και διατροφή. Παράδειγμα, θερμιδικό έλλειμμα, να χάσει κάποιο παιδί κιλά. Στην πρώτη ηλικίου ένα παιδί δεν είναι χαζό, μπορεί να καταλάβει πώς θα πρέπει να χάσει κιλά, τι να πρέπει να κάνει, να έχει μια κατεύθυνση. Να κάνω διατροφή με γυμναστήριο, πώς να το κάνω, δεν ξέρω. Δεν γνωρίζουν τα παιδιά. Οπότε φυσική αγωγή. Και πάμε στην πιο σημαντική ενότητα αυτού του βίντεο, η οποία είναι τι μαθήματα εγώ πιστεύω θα πρέπει να προσθέσουμε. Και αφού έφτασες μέχρι εδώ στο βίντεο, κάνε ένα like, κάνε ένα subscribe, μην είσαι γαυγάβ. Πάμε. Νούμερο 1, δεν θα δώσω όνομα σε αυτό το μάθημα, αλλά θα είναι το εξής. Να μας μάθουνε πώς θα φτιάξουμε βιογραφικό, πώς θα κάνουμε φορολογικές δηλώσεις κτλ. Σημαντικά πράγματα δηλαδή. Δεν γίνεται να τελειώνεις το Λύκειο και να μην ξέρεις να φτιάξεις ένα βιογραφικό. Πού να ξέρω, δεν μπορώ να ξέρω, πρέπει να μου το δείξουν. Να μην ψάχνω στο Ιντερνετ, να μην παίρνω έτοιμες φόρμες, να μάθω να κάνω ένα βιογραφικό. Ένα αυτό. Φορολογικές δηλώσεις. 33 χρονών είμαι τώρα, μόνος μου να κάτσω να την κάνω δεν μπορώ. Πληρώνεις ένα λογιστή εννοείται.
Να μας μάθουν πώς να κάνουμε μια φορολογική δήλωση, να ξέρουν τι σημαίνει κάνω φορολογική δήλωση, τι σημαίνει δηλώνω μηδενικό ποσό, τι σημαίνει έχω αυτά και αυτά που πρέπει να δηλώσω. Πρέπει τα παιδιά να μάθουν τι γίνεται με τη φορολογία, γιατί θα βγουν στην αγορά και θα πρέπει να δουλέψουν. Νούμερο 2. Σεξουαλική αγωγή. Παιδιά, σεξουαλική αγωγή πρέπει να μπει στο σχολείο. Δεν υπάρχει γνώση πλέον. Τα παιδιά κάνουν ό,τι τους καπνίσει από πολύ μικρή ηλικία. Δεν έχουν τις γνώσεις. Οι γονείς πλέον καλώς ή κακώς δεν ασχολούνται με πολλά και να δείξουν και τα σχετικά. Να πούνε, να εξηγήσουν. Τους δίνουν ένα τάμπλετ και τους λένε παίξτε, περάστε την ώρα σας και όλα τα σχετικά. Και τα παιδιά είναι αλεξάνδρικα ό,τι θέλουν. Για μένα πάρα πολύ σημαντικό δεύτερο μάθημα που θα πρέπει να μπει είναι η σεξουαλική αγωγή. Και τρίτο και τελευταίο μάθημα που θα πρέπει να μπει, και μπορεί να γελάω λίγο να φαίνεται αστείο, βασικές επισκευές και γνώσεις για το σπίτι. Θα εξηγήσω, περίμενε. Χαλάει μια βρύση. Γιατί να φωνάξω υδραυλικό, να κάτσω να την κάνω μόνος μου. Δεν εννοώ για κάτι εξειδικευμένο. Βασικές γνώσεις. Μια λάμπα, τα παιδιά δεν ξέρουν μια λάμπα να περνάνε. Κι εγώ δυσκολεύομαι. Να μάθουμε βασικές επισκευές για το σπίτι. Πού είναι ο πίνακας με τους διακόπτες, τι γίνεται, τα καλώδια εκείνα, το ρεύμα πώς λειτουργεί. Θα πρέπει να γίνει κάτι τέτοιο. Να είναι ένας ειδικός, να είναι ένας μάστορας, ένας ηλεκτρολόγος, ένας δεν ξέρω τι, και να δείχνει αυτά τα πράγματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα, όσο αστείο και να φαίνεται. Αυτές ήταν οι αλλαγές που θα έκανα εγώ στο σχολείο. Αυτά τα 3 μαθήματα είπα εγώ θα ήθελα να προσθεθούν έτσι ώστε όταν φύγουμε από το σχολείο, όταν τελειώσουμε αυτό το ίδρυμα, το οποίο μας προσφέρει αυτές τις γνώσεις, να ξέρουμε τι να κάνουμε στη συνέχεια. Θέλω από κάτω στα σχόλια να μου γράψετε και να μου προτείνετε ποια θα ήταν τα δικά σας μαθήματα που θα θέλατε να προσθέσετε, ποια θα αφαιρέσετε μάλλον, αλλά θέλω να τα τεκμηριώσετε. Παράδειγμα, να φύγει η φυσική γιατί δεν μου χρησιμεύει πουθενά. Συμφωνώ. Γράψτε κάτω στα σχόλια, κάντε το like, κάντε το subscribe και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye.